είναι ο και φταίς και το και δε φταίς είναι εσύ δε φταίς, όλα τα φταίς. Εσύ με καίσου όλα τα καίσου. Δεν πειράζει ρε παιδιά. Πάμε στη σύνδεση, έλα δώστε μου λίγο εικόνα. Εδώ είμαστε. Ποιος είναι ο δικός του δύο? Γεια σου και σένα. Εγώ τώρα που είπα μιλάω με τον κύριο Θεοφιλόπουλο, ποιος είναι? Εγώ, Ελένη μου, γεια σου. Γεια σου και σένα. Γεια σου, Ελένη. Τα πάμε τα γεια σου. Κάνε μου τη συστάση με το διπλανό. Είναι ο Τάσος ο Λαμπράκης. Ναι, τι κάνει? Ο σεφ του καταστήματος. Καλησπέρα Ελένη. Καλησπέρα, και σε σένα, λοιπόν. στους συνεργάτες σου, σε όσους μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα λοιπόν και από εμάς και στον Τάσο και στον Νικόλα. Και για πείτε μας λίγο για την ιδέα αυτή του μαγαζιού και πραγματικά θέλω να ξέρω, δεν υπάρχει τίποτα άλλο παρά μόνο οτιδήποτε είναι σε μορφή και φταίει. Ελένη, αυτή η ιδέα μικροφωνίζει. Αυτή η ιδέα είναι πρωτοποριακή, μοναδική στην Ελλάδα. Α, όχι στον κόσμο. Στην Ελλάδα. Στον κόσμο δεν ξέρω. Στην Ελλάδα ναι. Και είναι τα πάντα γύρω από το κεφτέ. Ναι. Ό,τι μπορείς να φανταστείς γύρω από το κεφτέ γίνεται στο μαγαζί. 40-50 είδη κεφτέδων. Όπως, γιατί εγώ ανέφερα προηγουμένως κάποια και πραγματικά θέλω να μου δείξεις ποιος είναι ο κεφτές της Μέρκελ. Πώς με κατάλαβες? Εντάξει, κατάλαβα. Τα κεφτεδάκια της Μέρκελ είναι αυτά, η αυθεντική συνταγή από το Βερολίνο που πήγαινε και τα έτρωγε. Είναι αυτή η συνταγή. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Και όλες οι συνταγές αυτές είναι το γύρο της Ελλάδας και κάθε μέρος και έχουν υλοποιηθεί αυτές οι συνταγές. Λοιπόν, πόσες συνταγές λοιπόν, πόσοι διαφορετικοί κεφτέδες και πες μας και ποιο είναι ο κεφτές που όποιος μπει εκεί οπωσδήποτε θα τον πάρει. Αυτός που κάνει θράψη. Κλασικός ο κεφτές. Ο κλασικός ο κεφτές, τον οποίο κλασικό κεφτέ, εσείς τι βάζετε, σκορδάκι, κρεμμυδάκι? Να σου κάνω πάσα το Τάσο το Λαμπράκι. Ναι, εννοείται. Γιατί εκείνος αυτός δημιουργεί. Σωστά. Η πάσα δόθηκε. Πες βρε Τάσο. Καταρχήν, επειδή γνωρίζω ότι ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύτιμος, θα είμαι σύντομος και συνοπτικός. Ναι. Πήραμε γεύσεις, αρώματα, βότανα από όλη την Ελλάδα. Τα παντρέψαμε με το μεράκι μας και την αγάπη μας. Και αυτό είναι το μυστικό, γιατί μορφοποιήσαμε όλο αυτό το κράμα στη μορφή του κεφτέ και το προσφέρουμε στον κόσμο. Δεν έχει μυστικά. Ακολουθούμε την πεπατημένη. Απλά χρησιμοποιούμε αγνά, ελληνικά προϊόντα με πολύ αγάπη. Και μεράκι φυσικά. Αυτό είναι το μυστικό μας. Ναι. Γεια σας, θέλω να κάνω μια ερώτηση. Είμαι σίγουρος πως κάνατε... Γιατί γίνεται καλά. Είμαι σίγουρος πως κάνατε άπειρα πειράματα. Αμέτρητα. Ποιο ήταν το πιο παράξενο? Μην τραπείς, πες το μας. Είμαι σίγουρος ότι κάνατε κάτι εξαιρετικά κεντρικό. Ποιο ήταν το πιο παράξενο πράγμα που φτιάξατε κεφτέ? Ξέρω εγώ, σοκολάτα, κάτι δεν μπορεί. Είμαι σίγουρος πως κάτι κάνατε. Το πιο παράξενο στο θέμα του κεφτέ είναι όταν σε κάποια συζήτησή μας με τον κύριο Θεοφιλόπουλο γυρίζει και μου κάνει μήπως πρέπει να βγάλουμε και ένα γλυκό κεφτέ. Κάτι κατάλαβα. Κανένα πρόβλημα. Το απαντάω αμέσως. Και φτιάξαμε το μιλοκεφτέ μας. Κάτι παρόμοιο με αυτό που μόλις πριν λίγο έφτιαξες εσύ. Κάτι παρόμοιο. Χρησιμοποιώντας πάλι τα μπακαρικά όπως είναι η κανέλα, λίγο γαρίφαλο, τη ζάχαρή μας, το μέλι, το κονιάκ και φτιάξαμε ένα όμορφο μιλοκεφτέ γλυκό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, απλά να αναφέρω ότι η όλη δουλειά εδώ δεν είναι μόνο έργο του κυρίου Θεοφιλόπουλου και δικό μου. Πίσω από μένα είναι και ο Μανώλης ο Χριστουλάκης, ο οποίος συνεισφέρει το ίδιο όσο και εγώ και δόξα τω Θεώ η εκκίνηση του καταστήματος πήγε πάρα πολύ καλά. Καλή συνέχεια. Επίσης, Ελένη. πριν κλείσουμε, θα μου επιτρέψεις να σου πω μια ματινάδα. Να την ακούσω. Αν μου επιτρέπεις. Βέβαια, γιατί όχι, άμα είσαι εγκριτικός φυσικά. Έτσι. Θεέ μου μεγαλοδύναμε. Κάνε με κεφτεδάκι. Να λιώσω μες στο στόμα σου, Ελένη Μενεγάκη. Αυτά είναι, άντε. Και καλή μας μέρα. Να είστε καλά. Πιείτε και μια ρακή και για μας. Ήπια. Καλά, λοιπόν.